Στην τελική ευθεία για την κρίσιμη αναμέτρηση της Κυριακής είμαστε πάντα στο κόκκινο, εδώ στην τηλεόραση του Φλας, και έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε τον υποψήφιο βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας στην Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης, τον κύριο Γιώργο Κασαπίδη. Κύριε Κασαπίδη, καλησπέρα. Καλή επιτυχία να έχετε και χαίρομαι ιδιαίτερα. Καλησπέρα, και για έναν άλλο λόγο, γιατί πορευτήκαμε μαζί σε δημοσιογραφικά έδρανα και σε χώρους δημοσιογραφικούς. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ, κύριε Μαρκοπούλου, και εύχομαι στο νέο ξεκίνημα καλή επιτυχία, να συνεχιστεί η πορεία επιτυχημένη τόσα χρόνια της δικιάς σας δημοσιογραφικής πορείας ευρύτερα στο νομό και στην περιφέρεια. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ για τα καλά σας λόγια, κύριε Κασαπίδη. Γνωρίζετε ότι ήσασταν το πρόσωπο, να μην πω των τελευταίων ημερών, το πρόσωπο των τελευταίων μηνών. Και θα σας πω ακριβώς γιατί, και ήταν επιθυμία μου να κάνω μια συνέντευξη μαζί σας, γιατί τα 2 τελευταία χρόνια απήχα από τα δημοσιογραφικά δρόμενα και θέλω να ρωτήσω πολλά. Δεν έχετε κανένα πρόβλημα και να απαντήσετε και να τα πούμε. Οτιδήποτε. Και επειδή δεν είχα τη δυνατότητα να μιλήσω και να δούμε τι ακριβώς συνέβη, θέλω λίγο να μας τα ξεκαθαρίσετε για να ξέρει και ο κόσμος και οι πολίτες που θα κληθούν την Κυριακή να σας ψηφίσουν. Πώς απαντάτε λοιπόν σήμερα, κύριε Κασαπίδη, σε αυτούς που πίστευαν για καιρό ότι είχατε απομακρυνθεί από το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας και ανησυχούσαν αν θα είστε υποψήφιος ή όχι? Όπως θυμάστε και εσείς, κύριε Μαρκοπούλου, αλλά και όλοι οι τηλεθεατές που μας ακούν, αλλά και όλοι οι συμπολίτες μας και ευρύτερα οι συμπολίτες μας στο νομό και στη Δυτική Μακεδονία, την περίοδο της διαγραφής μου, να πω, που είχε συμβεί τότε με την καταψήφιση του μνημονίου, η δήλωσή μου ήταν ξεκάθαρη ότι ο Γιώργος Κασαπίδης ήταν και είναι Νέα Δημοκρατία και δεν διαγράφονται οι αγώνες που έχω κάνει από μικρό παιδί μέχρι και σήμερα, μέχρι και την περίοδο εκείνη, για τις ιδέες αυτής της παράταξης, ιδέες που βγαίνουν μέσα από την ψυχή μου, σχετικά με τον ελληνισμό και την Ορθοδοξία και ό,τι αυτό πρεσβεύει, και ειδικότερα μετά θέματα της ελεύθερης αγοράς και οικονομίας μέσα από αυτή τη φιλελεύθερη παράταξη. Δεδομένου όμως ότι 2,5 χρόνια ως στενός συνεργάτης του Αντώνη Σαμαρά, ήσασταν υπεύθυνος τομεάρχης για θέματα αγροτικού και όλοι περιμέναμε ότι μόλις ανέλαβε η καινούργια κυβέρνηση θα αναλαμβάνετε κι εσείς το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, κύριε Κασαπίδη. Δεδομένου λοιπόν αυτής της υπερπροσπάθειας που έχει γίνει 2,5-3 χρόνια ως στενός συνεργάτης του κ. Σαμαρά σε θέματα αγροτικής ανάπτυξης και άλλα ζητήματα, συμμετείχα στην κατάστρωση του σχεδιασμού των Ζαπίων, του προγράμματος του αγροτικού της παράταξής μας, και βγήκαμε πολύ δυνατά τότε, αν θυμάστε, αντιμνημονιακά, με ποσοτικοποιημένες και στοχοθετημένες θέσεις και προτάσεις, σαν αντιπροτάσεις σε αυτά που τότε καταγγέλαμε. Και με συγκεκριμένο πρόγραμμα για κάθε τομέα ξεχωριστά, και επειδή τα ζούσαμε και τα βλέπαμε, και προσωπικά καταθέσατε συγκεκριμένο φάκελο και από την πορεία σας σε όλη την Ελλάδα για ζητήματα που αφορούν τον αγροτικό τομέα. 48 νομούς της χώρας, και διακήρυτα αυτά που λέγαμε, έτσι, περί ανάπτυξης, να το πω έτσι γενικά, κάτω από αυτή την επικεφαλίδα, όλα τα μέτρα και τις προτάσεις Νέας Δημοκρατίας. Και προσωπικά το πίστεψα, γιατί ήταν και είναι ένα αληθινό πρόγραμμα, ένα πρόγραμμα ρεαλιστικό που μπορεί να αποδώσει αυτά τα ισοδύναμα μέτρα που λέγαμε τότε, ώστε να αποφύγουμε αυτά τα μνημονιακά αντιλαϊκά μέτρα, τα οποία τα καταγγέλαμε τότε σαν επαχθή και σαν μέτρα που θα σκοτώσουν τον ασθενή. Φτάνοντας λοιπόν εκείνη την κρίσιμη ψηφοφορία και βλέποντας ότι δεν ήρθε η επαναδιαπραγμάτευση, δεν μπορούσα να υπερβώ τον έλεγχο της συνείδησεως μου, και των δεσμεύσεων και υποσχέσεων σε όλη την Ελλάδα, αλλά πολύ περισσότερο στους συμπολίτες μου, που τόσα χρόνια με εμπιστεύονται για να τους εκπροσωπώ κάτω στο Κοινοβούλιο. Επιμένοντας με αυτή την πράξη, προσπαθώντας να υπερασπιστώ τα υπεσχημένα της Νέας Δημοκρατίας ως τα πλέον σωστά, αλλά αν θέλετε και σαν μια φωνή διαμαρτυρίας προς τα σαλόνια των Βρυξελών, στους Ευρωπαίους εταίρους που θέλανε τόσο πιεστικά και τόσο βία να επιβάλλουν στη χώρα μας αυτά τα μέτρα. Και όλα αυτά τα 2 χρόνια που μεσολάβησαν από την ψήφιση τότε των μέτρων αυτών μέχρι και σήμερα που μιλάμε, υπερασπίζομαι αυτά τα μέτρα και βλέπω με χαρά, έστω και με 2 χρόνια καθυστέρηση, 2,5 χρόνια καθυστέρηση,
τον πρόεδρό μας, τον Αντώνη τον Σαμαρά, να επαναφέρει αυτή την ατζέντα και να μιλάει πλέον για τα μέτρα της ανάπτυξης, τα οποία πλέον είναι ο μονόδρομος, διότι δεδομένου ότι έχει τραβήξει η χώρα αυτό τον δρόμο, αυτή τη διαδρομή 2,5 χρόνια με την συγκυβέρνηση και άλλα 2 χρόνια με τις προηγούμενες κυβερνήσεις μέσα στο μνημόνιο, δεν αντέχει ο κόσμος άλλα μέτρα, δεν αντέχει η κοινωνία άλλη συρρίκνωση της εθνικής μας οικονομίας, δεδομένου ότι έχει φτάσει κυριολεκτικά σε απόγνωση. Άρα ήρθε η ώρα λοιπόν να εφαρμοστούν αυτά τα μέτρα, έστω και με καθυστέρηση, και επιβάλλεται να υλοποιηθούν το ταχύτατο δυνατόν για να μπορέσουν να αποδώσουν γρήγορα και να καλύψουν το χαμένο έδαφος. Ποιο έδαφος, κύριε Μαρκοπούλου? Αυτό που χάθηκε από την έλλειψη του μείγματος της πολιτικής, ναι μεν μέτρων δημοσιονομικών και προσαρμογής της οικονομίας μας, αλλά και αναπτυξιακών. Που αν τα παίρναμε έστω και ορισμένα από αυτά, τότε δεν θα φτάναμε σε αυτό το σημείο της οικονομίας, που είναι τόσο δύσκολο για την κοινωνία. Και δεν θα υπήρχαν τόσα προβλήματα που υπάρχουν σήμερα. Και να τονίσω, και θα ήταν διαφορετική η κατάσταση. Ότι θα έβλεπε ο κόσμος την προοπτική που σήμερα δεν τη βλέπει και δεν την πιστεύει τώρα από αυτούς που την λένε, ούτε και από τους μεν, ούτε και από τους δε, αλλά θα είχε και την ελπίδα ζωντανή. Και θα έβλεπε και θα ένιωθε ότι οι θυσίες μου πιάνουν τόπο. Τώρα λοιπόν, πιστεύω και εγώ ακράδαντα ότι είναι τόσο κρίσιμες αυτές οι εκλογές, που δεν χρειάζονται άλλοι πειραματισμοί, δεν χρειάζονται άλλες πλειοδοσίες που ακούμε από κάποιους τέλος πάντων που προεκλογικά διακηρύττουν μέτρα και υποσχέσεις. Τα πάντα. Λεφτά υπάρχουν, προσλήψεις εκ νέου κτλ. Ενίσχυση του δημοσίου τομέα. Διότι η πορεία της χώρας πρέπει να είναι μέσα από τους 2 δρόμους, όπως έχω τονίσει κατά διάρκεια της προεκλογικής περίοδου. Ο ένας είναι αυτός της απαγκίστρωσης της χώρας από το μνημόνιο, ο οποίος δεν θα γίνει αυτόματα και με αυτές τις υποσχέσεις, με λεφτά που δεν υπάρχουν και με δανεικά που δεν μας δίνει κανένας πλέον, χωρίς κάποιο τίμημα, αλλά μέσα από την ανάπτυξη και την αναδιάρθρωση της ελληνικής οικονομίας και την ανάπτυξή της, ώστε να παραχθεί πλούτος στη χώρα και αυτός ο πλούτος να αποφέρει έσοδα και στους Έλληνες πολίτες, θέσεις εργασίας, αλλά και μέσα από την ορθολογική φορολόγηση, έσοδα και στο κράτος, για να αποπληρώσουμε και τις οφειλές μας, αλλά να στηρίξουμε και τις δημόσιες επενδύσεις και τη λειτουργία του κράτους μας. Είναι αλληλένδετες αυτές οι 2 διαδρομές. Ο δρόμος της απαγκίστρωσης, να το ξανατονίσω, και της ανάπτυξης. Και πάνω σε αυτή την πορεία και την κατεύθυνση που είναι μονόδρομος αυτή την περίοδο τουλάχιστον για τη χώρα, η Νέα Δημοκρατία έχει ήδη το πρόγραμμά της έτοιμο, το αναπτυξιακό. Θα το δούμε. Θέλω να μου δώσετε λίγο την ευκαιρία να θέσω κάποια ερωτήματα που τα έχω απορία και είναι και η απορία των τηλεθεατών. Από όσο γνωρίζω και ξέρω πολύ καλά από συναδέλφους δημοσιογράφους των Αθηνών, αλλά και από στελέχη της Νέας Δημοκρατίας, και όχι μόνο, είχατε πρόταση και από άλλα κόμματα να κατέβετε στις εκλογές της 25ης Γενάρη και έγιναν όλα πάρα πολύ σύντομα. Τι ήταν εκείνο που σας έπεισε τελευταία στιγμή να πολιτευτείτε και πάλι με τη Νέα Δημοκρατία, που όπως χαρακτηριστικά σημειώσατε, εσείς ποτέ δεν φύγατε από τη Νέα Δημοκρατία? Απόδειξη ότι στο γραφείο σας, ακόμη και σήμερα, είναι η ίδια πινακίδα που λέει Γιώργος Κασαπίδης, βουλευτής Νέας Δημοκρατίας. Όπως σας είπα, κυρία Μαρκοπούλου, από την πρώτη και όλα στιγμή της διαγραφής μου είχα δηλώσει ότι ήμουν και είμαι Νέα Δημοκρατία. Αλλά και η τελευταία πράξη αυτής της διαδρομής που ήμουνα τέλος πάντων εκτός της οργανωμένης κοινοβουλευτικής ομάδας της Νέας Δημοκρατίας. Ωστόσο συνεργαζόσασταν με κάποιους συναδέλφους σας. Βοηθούσαμε το παραπάνω. Ναι, είχατε επαφή και είχατε και αρκετές συζητήσεις. Για να αποτρέψουμε κάποια μέτρα και να προωθήσουμε κάποια άλλα. Και είχαμε τέλος πάντων κάποιες πορείες, κάποιες επιτυχίες. Ωστόσο, στη διαδικασία της εκλογής του Προέδρου της Δημοκρατίας, η οποία πίστευα και επειδή το ζήσαμε στο πετσί μας με τον Κώστα τον Καραμαλή, όπου για ακόμη μια φορά διχαστικά και καιροσκοπικά ο κ. Παπανδρέου τότε έθεσε βέτο, να το πω, στην εκλογή του Προέδρου της Δημοκρατίας για να πέσει η κυβέρνηση του Κώστα του Καραμαλή, παίζοντας με τους θεσμούς, βιώνοντας εκείνη την κατάσταση, δεν ήθελα να συμμετέχω κι εγώ και να παίξω το ρόλο του κ. Παπανδρέου και να συμβάλλω στην πτώση της κυβερνήσεως παίζοντας με τους θεσμούς. Αλλά ο Κώστας ο Καραμαλής ή ο Αντώνης ο Σαμαράς σας έπεισε να ψηφίσετε Σταυροδήμα? Η συνείδησή μου και η κρισιμότητα της περίοδου, η οποία καταρχήν δεν
δεν συνδέεται σε καμία περίπτωση με παιχνίδια με τους θεσμούς, αλλά και η κατάσταση που βρίσκεται σήμερα η χώρα, που θα πρέπει να σηματοδοτηθεί για την ελληνική κοινωνία ένα σύμβολο ενότητας και ομοψυχίας του ελληνικού λαού, και αυτό για μένα ήταν μια ευκαιρία, ο Πρόεδρος Δημοκρατίας, ίσως μετά τις εκλογές να είναι μια κοινή προσπάθεια των κομμάτων του ευρωπαϊκού προσανατολισμού της χώρας, που θα θελήσουν πραγματικά να βγάλουν την πατρίδα μας από αυτό το τέλμα που βρίσκεται, επιλέγοντας ένα πρόσωπο κοινής αποδοχής ως πρόεδρο της Δημοκρατίας, αλλά πρωτίστως και μάλλον με την ίδια βαρύτητα θα είναι και η προσπάθεια κοινή που κατ' εμέ εύχομαι να καταβληθεί, για να καταστρωθεί ένα σχέδιο σωτηρίας της χώρας, πραγματικής σωτηρίας, όπως είπαμε, όλα τα κόμματα που έχουν ευρωπαϊκό προσανατολισμό στη χώρα, για να μπορέσει η πατρίδα μας να βρει το δρόμο της στην οικονομία, στην εξωτερική πολιτική, στην άμυνα, στην ανάπτυξη και σε θέματα σαφώς παιδείας. Θεωρώ ότι είναι το κυρίαρχο η ανάπτυξη, γιατί όλα από την ανάπτυξη ξεκινάνε για να προχωρήσουμε ένα βήμα και στους άλλους τομείς. Σίγουρα, και αφού διανύσουμε μια πορεία κοινή 2-3 χρόνων, έτσι, με κυβέρνηση, λέγαμε τότε ως κοινοβουλευτική ομάδα των ανεξαρτήτων βουλευτών, λέγαμε μια κυβέρνηση εθνικού σκοπού. Αφού λοιπόν διανύσουμε μια διαδρομή 2-3 χρόνων για να μπει η χώρα σε σταθερές βάσεις και σε περιβάλλον ασφάλειας και σταθερότητας, τότε σαφώς θα μπορούμε να αντιπαρατηθέμεθα πολιτικά για το πώς θα μοιραστούν τα ωφέλη αυτής της διεξόδου και αυτής της ασφαλούς πορείας της χώρας, προς όφελος τέλος πάντων κάποιων κοινωνικών ομάδων ή κάποιων άλλων εθνικών επιδιώξεων. Όμως τώρα επιβάλλεται ενότητα και ομοψυχία. Και προς αυτή την κατεύθυνση κατέθεσα και εγώ τις δυνάμεις μου συντασσόμενος με την παράταξη στην οποία ανήκω, έτσι. Άλλωστε, όπως είπα και κατά τη διάρκεια της ψηφοφορίας, της δεύτερης ψηφοφορίας για την εκλογή του Προέδρου Δημοκρατίας, ότι δεν έφυγα ποτέ από τον οίκο του πατρός μου, και μάλιστα μέχρι τελευταία στιγμή, δεν σας κρύβω και να το πούμε και αυτό, προσπαθούσαμε μια ομάδα βουλευτών να φέρουμε σε επαφή τα δύο μεγάλα κόμματα στο Κοινοβούλιο, τη Νέα Δημοκρατία και το ΣΥΡΙΖΑ, ώστε να βρεθεί κοινή συνισταμένη και να αποφευχθούν οι εκλογές σε μια δύσκολη περίοδο. Ναι, γι' αυτό και ο κ. Σαμαράς έκανε το διάγγελμα μετά την πρώτη ψηφοφορία και είπε κάποια λόγια και κάποιες προτάσεις που και εμείς πιέζαμε προς την κατεύθυνση αυτή. Καλύφθηκα προσωπικά από αυτές τις δεσμεύσεις του κ. Πρωθυπουργού, αλλά όπως σας είπα και δεν ήθελα να παίξω και με τους θεσμούς. Γι' αυτό λοιπόν και στήριξα τον Σταύρο Δήμα. Οι αγώνες μου ωστόσο και οι ενστάσεις μου για θέματα τα οποία διαμαρτυρήθηκα κατά το παρελθόν υφίστανται και παραμένουν ακόμη και σήμερα. Ως προς την προσπάθεια... Ναι, ο Γιώργος Κασαπίδης άλλαξε προκειμένου να συμμετέχει στο ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας, ή οι απόψεις του Αντώνη του Σαμαρά άλλαξαν? Ο Γιώργος Καραμανλής δεν άλλαξε, παραμένει σταθερός, όπως σας είπα, σε αυτά τα υπεσχημένα που δώσαμε ως προς την ανάπτυξη που είναι επιβεβλημένη τώρα, και παραμένω σταθερός σε αυτή την κατεύθυνση της χώρας και την πορεία της, την αναπτυξιακή, που πραγματικά θα τη βγάλει από το αδιέξοδο. Και εκεί λοιπόν κατέθεσα και συνέταξα τις δυνάμεις μου και εγώ, μαζί με την Νέα Δημοκρατία, όπου και ανήκω, για να μπορέσουμε να φέρουμε το θεμιτό αποτέλεσμα. Να έρθουμε λίγο στην Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης. Τις τελευταίες ημέρες είχατε σειρά συναντήσεων και επαφών με πολύ κόσμο, κάτι που δεν σταματήσατε βέβαια, για τους γνωρίζοντες πράγματα και καταστάσεις. Είχατε συναντήσεις με τους φίλους, τους γνωστούς, τους ψηφοφόρους σας. Εγώ θέλω σε αυτή τη φάση να μου πείτε πόσο δύσκολο είναι να πείσετε τους χιλιάδες ψηφοφόρους σας να σας ψηφίσουν και πάλι, καθώς σας είδανε κάποια στιγμή να απομακρύνεστε από τη Νέα Δημοκρατία. Ήταν δύσκολο να τους αναπτύξετε εκ νέου τη σκέψη σας και όλα αυτά που προηγήθηκαν για να επανέλθετε στο ψηφοδέλτιο? Το επανέλθετε σε εισαγωγικά βέβαια, ζητήθηκε και επανήλθατε. Κοιτάξτε, οι σχέσεις μου με τους συμπολίτες μας δεν σταμάτησαν τα 2 αυτά χρόνια. Και όλη αυτή την δεκαετία που με τιμούν τέλος πάντων με την εμπιστοσύνη τους, και είναι σχέσεις εμπιστοσύνης και ειλικρίνειας. Αναγνωρίσανε στο πρόσωπό μου την ειλικρινή προσπάθεια που κατέβαλα για να πιέσω προς την κατεύθυνση τήρησης των υπεσχημένων, και το ξανατονίζω, και αποφυγής κάποιων αντιλαϊκών μέτρων τα οποία πλήττουν τώρα την κοινωνία μας.
ακούσανε τις προτάσεις μου και την αντιπρότασή μου, αν θέλετε, η οποία ήταν η πρόταση της Νέας Δημοκρατίας, η προεκλογική, το μείγμα αυτό της αναπτυξιακής πολιτικής, μαζί με τα δημοσιονομικά μέτρα που θα εξηγέναν την οικονομία μας, όχι όμως με τόσο βίαιο τρόπο και με τον παράλληλο δρόμο της ανάπτυξης που θα φέρναν το θεμιτό αποτέλεσμα, ναι να διορθώσουμε τα κακό κείμενα στην οικονομία μας, αλλά παράλληλα να δώσουμε και την ελπίδα και την προοπτική στην κοινωνία. Αυτό λοιπόν εξηγώντας πρώτα πρέπει να υπάρξει αισιοδοξία για ένα καλύτερο αύριο και μετά να διορθωθούν και οι οικονομικοί δείκτες. Γιατί αν έχουμε θλιμμένους πολίτες σε αυτή τη χώρα, τι να τα κάνεις τα λεφτά, κύριε Κασαπίδη? Όχι, αλλιώς δεν έχει σύμμαχο την κοινωνία στην προσπάθεια που κάνεις, την ειλικρινή προσπάθεια να βοηθήσεις τη χώρα, να την βγάλεις από το τέλμα και θα τους έχεις απέναντι. Όπως δυστυχώς βλέπουμε τώρα πολλούς συμπολίτες μας, ανεξαρτήτου κομματικής προελεύσεως, ακόμα και μέσα από τη Νέα Δημοκρατία, να είναι εντελώς αντίθετοι μέχρι και, ας το πούμε, να το πω, εχθρικοί. Ναι, μάλιστα, και λένε χαρακτηριστικά ότι δεν ψηφίζω Νέα Δημοκρατία, γιατί ό,τι πονέσανε, είχα το έχασα, τι να περιμένω τώρα και τι έχω να χάσω. Γιατί πονέσανε, όπως σας είπα, με τρόπο που δεν το περιμένανε. Εδώ λοιπόν προσωπικά μπορώ να διαβεβαιώσω στους συμπολίτες μας ότι έγινε κατανοητό πλέον στους κόλπους της Νέας Δημοκρατίας ότι αυτή η πολιτική τελικά με αυτές τις προτεραιότητες που είχε θα έπρεπε ήδη να είχε αλλάξει. Αυτό το κατάλαβε πλέον και ο ίδιος ο κ. Σαμαράς, γι' αυτό και μιλάει, όπως ακούσαμε τώρα προεκλογικά, κυρίως για θέματα ανάπτυξης, έτσι. Δεν θα σταθώ εκεί επικέντρωσε τις κεντρικές του ομιλίες, το ίδιο έκανε και σήμερα, όπως και χθες από τη Θεσσαλονίκη. Ήταν πολύ σαφής η λέξη ανάπτυξη, κυριάρχησε στο πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας αυτές τις εκλογές. Το θέμα είναι, ότι στις προτελευταίες. Αυτό λοιπόν που θέλω να διαβεβαιώσω είναι ότι είναι έτοιμη η Νέα Δημοκρατία να υλοποιήσει αυτό το πρόγραμμα και αν θέλετε είναι έτοιμη με μια νέα ομάδα. Θα πει κάποιος, μα πώς να εμπιστευτούμε αφού μας τα φέρατε εδώ. Είναι μια νέα ομάδα λοιπόν στο αναπτυξιακό τιμόνι, ας το πούμε, της Νέας Δημοκρατίας. Αυτή η ομάδα προς αυτή την κατεύθυνση. Έχει ξεκινήσει η επικαιροποίηση του αγροτικού προγράμματος, να σας το πω, που μπορώ να σας το πω από πρώτο χέρι, στα νέα δεδομένα όπως έχουν διαμορφωθεί και με τη νέα ΚΑΠ. Έχει ξεκινήσει η επικαιροποίηση των αναπτυξιακών προτάσεων και των θέσεών μας μέσα από τα ζάπια, αλλά και των 18 σημείων που είχαμε δώσει τότε το 2012, την επικαιροποίησή τους με τα σημερινά δεδομένα, ώστε αυτά να είναι άμεσα υλοποιήσιμα, έτσι, και όχι κάποιες εξαγγελίες που δεν θα έχουν κάποιο περιεχόμενο. Εδώ λοιπόν μπορώ να διαβεβαιώσω ότι είναι έτοιμη η Νέα Δημοκρατία αυτά να τα θέσει σε εφαρμογή και προσωπικά, αν μου επιτρέπετε, μπορώ να εγγυηθώ ότι προς την κατεύθυνση αυτή θα πιέσω, που είναι μονόδρομος όπως το λέει και ο κύριος Σαμαράς, αυτά να γίνουν γρήγορα. Δεν έχουμε χρόνο για χάσιμο άλλο, δεν έχουμε δυνατότητα να πειραματιστούμε νομίζω ότι οι πειραματισμοί έχουν τελειώσει. Ναι, έχουμε δει δηλαδή τι ακριβώς θα μπορούσε να γίνει, τι έγινε και τι δεν έγινε. Αλλά αυτές που ήδη είχαμε μελετήσει τότε, τις είχαμε καταστρώσει, τις είχαμε κοστολογήσει και ήταν έτοιμες να εφαρμοστούν. Τώρα λοιπόν δεν υπάρχει άλλη πρόταση, άλλη διέξοδος. Είναι μοναδική και είναι θέμα να πιστεί η ελληνική κοινωνία ότι αυτά που λέει τώρα ο Αντώνης Σαμαράς είναι αληθινά τα λόγια. Πάντα μιλάω ως προς το κομμάτι της ανάπτυξης, έτσι, που το παρακολουθώ ίδιος από μέσα και είμαι βέβαιος ότι τα επόμενα 2 χρόνια θα είναι η πορεία της χώρας, όπως σας είπα, απαγκίστρωσης από το μνημόνιο και ανάπτυξης της οικονομίας μας, ώστε σύντομα να τα δει τα ωφέλη και η ελληνική κοινωνία. Και θα λέει κανένας πόσο σύντομα μπορεί να γίνει αυτό ή πόσο θα συνεχιστούν αυτές οι δυσκολίες που βιώνουμε. Επειδή η χώρα, όπως είπα, καλώς ή κακώς περπάτησε 2,5 χρόνια και άλλα 2 πριν στο μνημόνιο, ας το πούμε είναι μεσοπέλαγα. Δηλαδή και δεν μπορεί να πάει ούτε πίσω και μπροστά. Θέλουμε άλλα 2 χρόνια, δηλαδή να ξεπεράσουμε τους σκοπέλους και να προχωρήσουμε σε ένα καλύτερο αύριο. Εκτιμώ ότι εάν οι Έλληνες πολίτες κατανοήσουν αυτές τις προτάσεις και συμμετέχουν με τις δυνάμεις που τους έχουν μείνει τέλος πάντων προς αυτή την πορεία, μέσα στο 2015 θα είναι ορατά και στη Δυτική Μακεδονία αυτά τα αποτελέσματα της αλλαγής των δεδομένων της οικονομίας. Στη Δυτική Μακεδονία μπορείτε να προσδιορίσετε σε ποιους τομείς, κύριε Κασαπίδη? Μπορώ να το πω έτσι σε γενικές γραμμές. Σε γενικές γραμμές, γιατί θα χρειαζόταν ώρες να το αναλύσουμε. 2 βασικές προτεραιότητες στη Δυτική Μακεδονία. Ο ένας είναι ο ενεργειακός πυλώνας της περιφερειάς μας. Με τη μονάδα 5. Με τη μονάδα 5 και με την εξυγίανση
και τον εξορθολογισμό της λειτουργίας όλων των δράσεων που αναπτύσσονται στο ενεργειακό λεκανοπαίδιο και με τον πρωτογενή τομέα. Ως προς τα ενεργειακά, εδώ θα ήθελα να καταθέσω και μια πρόταση, διότι πάμε σε εκλογές έτσι και ο κόσμος περιμένει να ακούσει κάτι και να μας κρίνει όχι μόνο με ό,τι κάναμε και ό,τι προσπαθήσαμε, αλλά και με αυτό που προτείνουμε, έτσι, για το οποίο και θα αγωνιστούμε. Και πρώτη φορά το λέτε και δημόσια, δεν έχω ακούσει κάποια πρόταση για τα ενεργειακά, τουλάχιστον σε αυτή τη φάση. Ναι, είχα μιλήσει και σε άλλον τηλεοπτικό σταθμό προημερών και είχα πει ότι ήδη έχει γίνει από τον υποφαινόμενο μια προεργασία σχετικά με την, καταρχήν την ολοκλήρωση, την έναρξη κατασκευής και ολοκλήρωσης της μονάδος 5 στο νομό μας, που θα είναι καταρχήν πολύ σημαντικό για τη χώρα γενικότερα και για το ενεργειακό μείγμα της πατρίδας μας, που θα συνεχίσει να βασίζεται σε υπερσύγχρονες τεχνολογίες ως προς το λιγνίτη, και αυτό θα δώσει για 5 χρόνια μια ανακούφιση στην απασχόληση στην περιοχή μας, όπου θα απασχοληθούν 2.500-3.000 εργαζόμενοι. Θα έρθουν περίπου 1,2 εκατομμύρια ευρώ στην περιοχή μας και αυτά θα κυκλοφορήσουν για τα επόμενα 5 χρόνια στο νομό και στη Δυτική Μακεδονία, και στη συνέχεια θα απασχοληθούν περίπου 500-600 άτομα. Θα λειτουργήσουν και πολλές δορυφορικές επιχειρήσεις γύρω από την κατασκευή της νέας μονάδας. Εδώ λοιπόν είναι σε εξέλιξη 2 πρωτοβουλίες από τον υποφαινόμενο. Μία αφορά τη δημιουργία ενός κέντρου εκπαίδευσης πάνω σε σύγχρονες μορφές ενέργειας. Είχε ξεκινήσει η προσπάθεια αυτή πριν από αρκετά χρόνια με τον τότε Δήμαρχο Πτολεμαίδος, τον κύριο Τσούμαρη, για την θέσπιση μεταπτυχιακών σπουδών στη συνεργασία με πανεπιστήμια της Δανίας, μεταπτυχιακών σπουδών πάνω σε ανανεώσιμες μορφές ενέργειας. Και θυμάμαι ότι είχατε μια συνάντηση τότε Είχαμε στη πολλές Δανία. συναντήσεις, ναι, και είναι έτοιμο το Πανεπιστήμιο του Όρχους, να το συγκεκριμενοποιήσω, να συνδράμει εδώ τη λειτουργία μεταπτυχιακού τμήματος φοιτητών στην περιοχή, που θα μετεκπαιδεύονται πάνω σε τέτοια θέματα υψηλής τεχνολογίας ως προς την ενέργεια από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, και έχει γίνει μια προεργασία με Έλληνες έγκριτους και διεθνούς φήμης επιστήμονες που αυτή τη στιγμή εργάζονται και στο Δημόκριτο κάτω στην Αθήνα, για να μπορέσουμε να θεμελιώσουμε τον πειραματισμό που πρέπει να ξεκινήσει, όπως λένε οι ίδιοι, στην πατρίδα μας, γύρω από την τεχνολογία του υδρογόνου, που είναι η τεχνολογία του μέλλοντος για την ενέργεια. Ήδη μεγάλες αυτοκινητοβιομηχανίες έχουν στις γραμμές παραγωγής τους αυτοκίνητα που θα κυκλοφορούν με υδρογόνο, κύριε Μαρκοπούλου, δηλαδή θα καίν νεράκι, να το πω απλά. Ναι, έτσι. Και αυτό που επιδιώκουμε να γίνει εδώ πέρα είναι, αφού ξεκινήσουμε τα πειράματα στην περιοχή μας, σε συνεργασία με τοπικούς φορείς που εμπλέκονται στα ενεργειακά και με ιδρύματα, όπως είπα, του Δημοκρίτου και από το εξωτερικό, αυτός ο πειραματισμός να οδηγήσει τελικά σε γραμμές παραγωγής, μαζικής παραγωγής του καυσίμου του υδρογόνου. Δηλαδή κάποια μικρά ή μεγάλα διηλιστήρια υδρογόνου στην περιοχή μας. Αυτός είναι ο στόχος, είναι το όραμα, είναι η δυνατότητα που θα γίνει στην πατρίδα μας, και θέλουμε έτσι και αγωνίζουμε αυτό να το φέρουμε εδώ πέρα. Διασφαλίζοντας παράλληλα, όπως είπα, και την περαιτέρω λειτουργία του λεκανοπεδίου του ενεργειακού με βάση το λιγνίτη και άλλες σύγχρονες μορφές ενέργειας από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Αυτό είναι το κομμάτι το ενεργειακό σε γενικές γραμμές. Και το κομμάτι του πρωτογενούς τομέα, αυτό έχει κατ' εμέ 3 προτεραιότητες μέσα από 35 συγκεκριμένες προτάσεις που θα αναπτυχθούν κατά τη διάρκεια του πρώτου έτους με το 2015 μέσα από συγκεκριμένες δράσεις, είτε και αυτό το κομμάτι παρουσιάζει ιδιαίτερο ενδιαφέρον, καθώς πολλοί νέοι έχουν στραφεί στον πρωτογενή τομέα, βρίσκουν διέξοδο και πραγματικά θα έχει και πολλά ωφέλη και για τη συνέχεια της οικονομίας μας. Είναι μονόδρομος για την πατρίδα μας, να μιλήσω γενικά και να το εξειδικεύσω και περιφερειακά τοπικά. Γενικά λοιπόν η χώρα αυτή τη στιγμή παράγει αγροτικό προϊόν, να το πω, το ΑΕΠ, το πρωτογενούς τομέα, ανέρχεται περίπου στα 6,5 δισεκατομμύρια ευρώ. Την ίδια στιγμή οι εισαγωγές στη χώρα σε αγροτικά προϊόντα ανέρχονται περίπου σε 5,5 έως 6 δισεκατομμύρια ευρώ κάθε χρόνο. Αθροιζόμενα αυτά είναι περίπου 12 δις. Και υπάρχει δυνατότητα να αναπτυχθούν κάποια προϊόντα, αφού καλλιεργηθούν σε όλη την Ελλάδα συγκεκριμένες καλλιέργειες ή γίνουν κάποιες συγκεκριμένες εκτροφές, να παραχθούν προϊόντα που θα εξάγονται και θα φέρουν στην πατρίδα μας άλλα 5 με 6 δισεκατομμύρια ευρώ.
Αν αυτά τα αρθρήσουμε και βάλουμε ως στόχο εθνικό να επιδιώξουμε τη μεγιστοποίηση της αυτάρκειας της πατρίδας μας σε τρόφιμα, μπορούμε να αναπτύξουμε παραγωγές, καλλιέργειες και εκτροφές που θα πετύχουν αυτό που είπα, τη μεγιστοποίηση της αυτάρκειας σε ποσά της τάξης των 5 έως 5,5 δισεκατομμύριων ευρώ. Δηλαδή, να το πω πιο πρακτικά, η Ελλάδα εισάγει ζωοκομικά προϊόντα, κρέατα, γάλατα, ζωοτροφές, ζωντανά ζώα αξίας 2,2 δισεκατομμύρια ευρώ. Θα μπορούσε να τα παράγει εδώ, ώστε να έχει κέρδος. Εισάγει περίπου 700 εκατομμύρια ευρώ. Ζωοτροφές εισάγει 300 εκατομμύρια ευρώ. Όλα αυτά, εφόσον μπει ένα σχέδιο σε εφαρμογή, μια εθνική προσπάθεια να μεγιστοποιήσουμε τα αυτάρκεια, αυτά μπορούν να παραχθούν στη χώρα μας και να γίνει ο καταμερισμός της παραγωγής σε όλες τις περιφέρειες της πατρίδας μας, και αυτός ο καταμερισμός της παραγωγής οδηγεί σε καταμερισμό της παραγωγής του πλούτου και σε καταμερισμό της απασχόλησης. Έτσι, ποσοτικά μπορούμε να φιλοδοξούμε επιβάσιμων δεδομένων ότι σε 6 έως 8 χρόνια η χώρα μας μπορεί να αναπτύξει ένα ΑΕΠ πρωτογενούς τομέα της τάξης των 16, 17 και 18 δισεκατομμυρίων ευρώ, που είναι νούμερο πρωτοφανές, γιατί αγγίζει αυτά του τουρισμού και της ναυτιλίας. Λίγοι τα πιστεύουν, πολλοί τα ακούν. Και για τον τουρισμό δεν πίστευαν, ωστόσο έχουμε τρομακτική αύξηση στα ποσοστά επισκεπτών και τα βλέπουμε έμπρακτα πλέον. Αυτά όμως θα τα δούμε να αναπτύσσονται τον επόμενο χρόνο ανά τακτά χρονικά διαστήματα μέσα από 35 συγκεκριμένες στοχευμένες δράσεις και ενέργειες που θα ξεκινούν από τον τόπο μας, γιατί αφορά μια δουλειά που έχει γίνει από τον υποφαινόμενο όλα αυτά τα 3 χρόνια που ξεκίνησα, συν τα 2 που ήμουνα ως τομεάρχης αγροτικού, δεν εγκατέλειψα τον κλάδο αυτόν. Γιατί κατά την άποψή σας έχει επισμώσει ο κύριος Σαμαράς και δεν τα άκουγε όλα αυτά? Δεν νομίζω να έχει πεισμώσει, απλά άκουσε κάποια άλλη ομάδα τη λέξη σε συμβούλων εισαγωγικά, δεν βρίσκω πιο κατάλληλη λέξη στο να πεισμώσει. Αυτό που πιστεύω είναι ότι άκουσε και πίστηκε από μια άλλη ομάδα συμβούλων του που τον έπεισε να ακολουθήσει αυτήν την προτεραιότητα στην εφαρμοζόμενη πολιτική, που ήταν η μονομερής δημοσιονομική εξυγίανση με φόρους, με μειώσεις μισθών και συντάξεων και όλα αυτά τέλος πάντων τα μέτρα, χωρίς να είναι ο παράλληλος δρόμος των αναπτυξιακών αυτών δράσεων και πολιτικών που, αν το τονίζω για ακόμη μια φορά, τα υλοποιούσαμε από τότε, τώρα θα ήμασταν σε πολύ καλύτερη θέση και σαν κοινωνία και σαν οικονομία, αλλά και σαν παράταξη ενώπιση των εκλογών. Ωστόσο, το λέω για ακόμη μια φορά, αυτά τα μέτρα είναι έτοιμα προς εφαρμογή. Υπάρχει ομάδα κρούσης που θα ασχοληθεί με την εφαρμογή αυτών των μέτρων και σε κάθε περίπτωση θα κατατεθούν αυτές οι προτάσεις σε οποιοδήποτε κυβερνητικό σχήμα προκύψει από αυτές τις εκλογές, ώστε να είναι εθνικός στόχος αυτά που σας είπα ως προς τον πρωτογενή τομέα για τη χώρα μας, και εμείς εδώ στην περιοχή μας, στο νομό μας και στην περιφέρειά μας, δεν θα μείνουμε με σταυρωμένα χέρια. Ήδη έχουν γίνει ενέργειες από τον ομιλούντα και με τον νέο μας περιφερειάρχη, τον κύριο Καρυπίδη, αλλά και με τους δημάρχους του νομού μας, και τον κύριο Ιωαννίδη και τον κύριο Ζαμανίδη και τον κύριο Κοσματόπουλο και με τον κύριο Λαμπρόπουλο, και έχετε πάρει και κάποιες πρωτοβουλίες, αυτές οι πρωτοβουλίες με τη λειτουργία και κάποιων γραφείων αγροτικής ανάπτυξης για τον πρωτογενή τομέα να ξεκινήσουν από τον νομό Κοζάνης, οι πιλωτικές εφαρμογές να είναι εδώ πέρα, και εφόσον υιοθετηθούν από την κεντρική κυβέρνηση, αυτά να επεκταθούν και στη χώρα. Και αυτά που θα πρέπει να περιμένουν οι συμπολίτες μας σε επίπεδο νομού ως προς τον αγροτικό τομέα είναι οι προτεραιότητες μας, να το πω, της επόμενης μέρας, δηλαδή μέσα στους επόμενους 3 μήνες, θα δούμε στο νομό μας να αναπτύσσουμε και να μπαίνουν πρωτοβουλίες για την πλήρη καθετοποίηση του κλάδου των γουνοφόρων ζώων, της εκτροφής των γουνοφόρων ζώων, όπως αυτή έχει προχωρήσει πάρα πολύ σοβαρά και σημαντικά στο νομό και γενικότερα στην Δυτική Μακεδονία. Ναι, έχουν δημιουργηθεί πάρα πολλές φάρμες. Να φτάσουμε μέχρι το τελικό σημείο της πιστοποίησης του ελληνικού δέρματος, όχι μόνο της ελληνικής γούνας και του ελληνικού δέρματος, υψηλότατων ποιοτικών προδιαγραφών, μέσα από κάποιες διαρθρωτικές αλλαγές που ήδη είναι έτοιμες και μπορώ να τις ανακοινώσω μία φορά. Πρέπει να ολοκληρώσουμε την εκπομπή με αυτές τις προτάσεις για να ξέρει και ο κόσμος τι τα περιμένει. Με την αλλαγή του γενετικού υλικού και υιοθετώντας ένα ποιοτικότερο γενετικό υλικό εκτροφής των ζώων που θα δώσουν δέρματα ανώτερης ποιότητας, και με την εξέβρεση τρόπων χρηματοδοτήσεων των εκτροφέων, ώστε να μπορέσουν να απεμπλακούν από τη δυσκολία που έχουν τώρα
λόγω έλλειψης ρευστότητας από τις τράπεζες, διότι ακριβώς οι τράπεζες δεν γνωρίζουν πολύ καλά τα δεδομένα του κλάδου αυτού. Η άλλη προτεραιότητα αφορά το μεγάλο μου καημό, να το πω, την ελληνική κτηνοτροφία και ειδικότερα τα γαλακτοκομικά και δει τη φέτα, όπου αυτός ο αγώνας δεν θα σταματήσει να δίνεται, κυρία Μαρκοπούλου, ώστε να υπερασπιστούμε αυτό το ευλογημένο προϊόν και τα ποιοτικά χαρακτηριστικά και την πιστοποίηση που έχουμε κερδίσει στην Ευρώπη, και αντί να παραχωρηθεί το όνομα στον Καναδά, να προσελκύσουμε επενδύσεις όλων αυτών των πολυεθνικών στον τόπο μας. Και ήδη, να πούμε και μια είδηση, ήδη μεγάλη πολυεθνική από αυτές που αντιμάχονταν την πιστοποίηση της ελληνικής φέτας, της φέτας μας δηλαδή, είναι έτοιμη με τα σχέδια να υλοποιήσει μια επένδυση στο νομό μας αξίας 15 εκατομμυρίων ευρώ για την παραγωγή τέτοιων ποιοτικών τυροκομικών προϊόντων, που ουσιαστικά θα παίρνει τα γάλατα όχι μόνο της περιφερειάς μας και ευρύτερα, και αυτό θα έχει σαν αποτέλεσμα θα έχει τόσο μεγάλη παραγωγή, θα χρειαστεί να χτυπηθούν οι τιμές προς τα πάνω και να ωφεληθούν οι παραγωγοί. Και επίσης ο τρίτος κλάδος που σας είπα στον πρωτογενή τομέα αφορά τον κλάδο των αρωματικών φαρμακευτικών φυτών, όπου εδώ ήδη με τις ενέργειες που έχουν ξεκινήσει και είναι στην διαδικασία πλέον της παραγωγής και της διάθεσης στην αγορά, κάτι που στην αρχή όταν το ξεκινούσαμε κάποιοι το λιδωρούσαν. Σήμερα λοιπόν βλέπουμε ότι η Ελλάδα φιγουράρει στην πρώτη θέση σε ποιότητα σε ροδέλο, είναι το πιο ακριβό και το πιο περιζήτητο εθέριο έλαιος στον κόσμο. Έχουμε τεράστια ζήτηση από αγορές του εξωτερικού. Ναι, αυτό μπορώ να το πιστοποιήσω και εγώ. Ναι, και αγορές στο εξωτερικό, όπως είναι η αγορά της Γαλλίας, η αγορά της Γερμανίας, η αγορά της... Ναι, και η αγορά της Κίνας τελευταία. Και της Γαλλίας που φημίζεται για τα αρώματα, είναι η κατεξοχήν χώρα των αρωμάτων. Και εδώ να πω κάτι, ότι ο σχεδιασμός που υπάρχει για την επόμενη πενταετία μας οδηγεί στην αναζήτηση εκτάσεων της τάξης τουλάχιστον των 10-12 χιλιάδων στρεμμάτων, με τριαντάφυλλα, με λεβάντα, με ρίγανη και με κάποια άλλα αρωματικά φαρμακευτικά φυτά, διότι ήδη είναι διασφαλισμένη η διάθεσή τους στις αγορές, δηλαδή είναι εγγυημένο το εισόδημα των παραγωγών που μπορεί να προκύψει από αυτές τις καλλιέργειες, το οποίο στη χειρότερη των περιπτώσεων, να δώσουμε ένα ποσοτικό στίγμα, είναι τουλάχιστον 10 φορές μεγαλύτερο από το καλύτερο εισόδημα όταν δίνει μια καλή χρονιά στα σιτάρια. Οπότε καταλαβαίνετε ότι έχουμε σχέδιο και πρόταση για τον νομό Κοζάνης, το οποίο μπορεί να αποδώσει χιλιάδες θέσεις εργασίας. Εκτίμηση δικιά μου είναι στον πρωτογενή τομέα, είτε μόνιμες είτε εποχιακές θέσεις απασχόλησης, μπορούν μέσα στην επόμενη εξαιτία αυτές να ανέλθουν στις 6.000 θέσεις εργασίας στο νομό Κοζάνης, γύρω από αυτές τις τρεις προτεραιότητες του πρωτογενού τομέα. Και ήδη έχουν ξεκινήσει δηλαδή τέτοιες προτεραιότητες. Έχουμε 120 μέλη στο συνεταιρισμό των αρωματικών φαρμακευτικών. Έτσι. Έχουμε και έναν συνεταιρισμό κροκοπαραγωγών. Μπράβο, που είναι η παράδοση του νομού μας το κατεξοχήν προϊόν του. Ναι. Και στον τομέα της μεταποίησης, στους τρεις αυτούς τομείς μπορούμε να μιλάμε με ασφάλεια για τουλάχιστον άλλες 1.000 νέες θέσεις εργασίας, και αυτό θα οδηγήσει αβίαστα σαν φυσική εξέλιξη να καταστεί ο νομός μας διεθνές κέντρο ως προς τα δέρματα, ως προς τα γαλακτοκομικά, τυροκομικά και ως προς τα αρωματικά φαρμακευτικά, και μαζί με τις καινοτομίες αυτές που μιλάμε και στην ενέργεια και σε όλους αυτούς τους τομείς θα μπορούμε να αξιοποιούμε το νέο ανθρώπινο επιστημονικό δυναμικό της περιοχής και της πατρίδας που σήμερα φεύγει στο εξωτερικό, να το κρατήσουμε εδώ, να συμμετέχει στην παραγωγή, στην έρευνα και στην προώθηση των προϊόντων αυτών, και ουσιαστικά να μιλάμε για πραγματικά δεδομένα της ανάπτυξης, της προόδου και της ευημερίας σε αυτόν τον τόπο μας. Δεν είναι μακριά αυτός ο χρόνος που θα τα δούμε αυτά τα αποτελέσματα αυτών των δράσεων. Θα ξεκινήσουμε αμέσως μετά τις εκλογές, από τον πρώτο μήνα, αυτήν την ενεργοποίηση και την εφαρμογή αυτού του σχεδιασμού στο νομό μας, και θα είμαστε πρώτα Θεός, έτσι,
στη θέση να αξιολογήσουμε τον πρώτο χρόνο κιόλας, ποσοτικά και ποιοτικά, τα αποτελέσματα αυτής της προσπάθειας. Καλά, μας πήρατε φόρα, κύριε Κασαπίδη, είπατε πολλά. Όταν κάποιος γνωρίζει, έχει είναι και να πει, τρεις προτεραιότητες από τις 35 που ήδη είναι. Μας είπατε και για τον τομέα της ενέργειας, αλλά πόσο μάλλον για τον πρωτογενή τομέα που τον δουλέψατε αρκετά χρόνια. Και θα κάνω ένα υποθετικό ερώτημα και αν θέλετε κι εσείς απαντήστε μου υποθετικά, κύριε Κασαπίδη. Αν συμμετέχετε στη νέα κυβέρνηση του Σαμαρά, είναι πάλι κυβέρνηση, 26 Γενάρη, θα ψηφίζετε νέα μέτρα δεσμευόμενος από την κομματική πειθαρχία? Κύριε Μαρκοπούλου, όπως σας είπα και η στάση μου, η μετεκλογική από το 12 ως προς την ψήφιση όχι των μέτρων αυτών που δεν τα ψήφισα, είχε να κάνει με τις υποσχέσεις και τις δεσμεύσεις που δώσαμε τις προεκλογικές το 12. Και επειδή ο πολιτικός κρίνεται και αξιολογείται από την αξιοπιστία, τη συνέπειά του δηλαδή και το αποτέλεσμά του, και έχοντας βαθιά και δυνατή πίστη ότι εκείνες οι προτεραιότητες που τελικά υλοποιήθηκαν δεν ήταν ο μονόδρομος, ήταν το μείγμα της πολιτικής των αναπτυξιακών μέτρων. Δυστυχώς, να το πω, μετά από 2,5 χρόνια δικαιώνομαι από τα αποτελέσματα στην κοινωνία. Τώρα, όπως σας είπα, η χώρα έχει φτάσει μεσοπέλαγα και χρειάζεται απαγκίστρωση από το μνημόνιο. Είμαστε εξαρτώμενοι απόλυτα από τους Ευρωπαίους. Οι δεσμεύσεις προεκλογικές του Αντώνη Σαμαρά, αυτά που λέμε τώρα, αυτά δεσμεύουν και εμένα. Μάλιστα. Αυτά όμως τα ξέρουν τώρα οι πολίτες, έτσι, και θα κληθούν να υπερψηφίσουν ή όχι τη Νέα Δημοκρατία και τον Γιώργο Κασαπίδη. Όμως, όπως σας είπα, επειδή και ο ίδιος ο Αντώνης Σαμαράς πλέον μιλάει για αυτήν την διέξοδο, την αποδέσμευση της χώρας από τα μνημόνια, αυτό μπορεί να γίνει όχι αυτόματα και ούτε εύκολα. Θα γίνει με πολύ σκληρή δουλειά, με σχεδιασμό που ήδη υπάρχει. Αν ήταν εύκολα, θα είχαμε βγει πολύ νωρίτερα από την κρίση. Από αυτούς τους δύο δρόμους, όπως σας είπα. Εδώ λοιπόν δεσμεύομαι. Ενέργεια και πρωτογενής τομέας. Ναι, είναι τα διαρθρωτικά και τα αναπτυξιακά μέτρα που θα οδηγήσουν κυριολεκτικά στην ταχύτατη ραγδαία ανάπτυξη στη χώρα μας όλων αυτών των δράσεων που αφορούν την αξιοποίηση των συγκριτικών πλεονεκτημάτων, που είναι σε όλους τους τομείς. Εγώ σας είπα ανοιχτικά κάποιους που αφορούν και την περιοχή μας. Και εδώ λοιπόν δεσμεύομαι ο ίδιος να δώσω την ψυχή μου για αυτήν την πορεία την αναπτυξιακή της χώρας, ώστε το συντομότερο δυνατό να γίνει αυτή η απαγκίστρωση, η οποία με τους, ας το πούμε, πιο αισιόδοξες εκτιμήσεις, εκτιμώ θα γίνει κατά τα τέλη του 2015. Όσο πιο γρήγορα όμως εφαρμοστούν αυτά τα αναπτυξιακά μέτρα, τόσο πιο γρήγορα θα γίνει και αυτή η αποδέσμευση, αυτή η ανακούφιση από τον κόσμο, που στην πράξη τι θα σημαίνει? Ότι θα αρχίσουν να κυκλοφορούν περισσότερα χρήματα στην αγορά, θα δημιουργούνται θέσεις εργασίας, δεν θα υπάρχουν άλλα μέτρα και άλλες στερήσεις στον ελληνικό λαό, έτσι, και θα δει σίγουρα την προοπτική και την ελπίδα σε αυτή τη χώρα μέσα από συγκεκριμένες δράσεις και πολιτικές. Κύριε Κασαπίδη, σας ευχαριστώ που ήσασταν κοντά μας και σας ευχαριστώ επίσης που απαντήσατε σε όλα τα ερωτήματα. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά, καλή επιτυχία. Θα ήθελα να επισημάνω και κάτι, ότι όλα αυτά δεν είναι ψυχρή πολιτική, δεν είναι λογιστικά δεδομένα. Είναι πολιτικές που τουλάχιστον ως προς... Εσείς οι πολιτικοί πρέπει να είστε πρώτα άνθρωποι και μετά να μιλάτε με αριθμούς. Αυτό θα ήθελα να πω. Γιατί απομακρυνθήκαμε πάρα πολύ μεταξύ μας και το μόνο που μένει είναι κάποιοι αριθμοί. Πρέπει να υπάρξει και πάλι, πόσο να το πω, ομόνοια, σύμπνοια για να περάσουμε στο αύριο. Ως προς την και να υπάρξουν, να βγουν πάλι στην επιφάνεια τα αξιακά αποθέματα που υπήρχαν παλιότερα και ήταν πολύ καλύτερα τα πράγματα. Χαίρομαι που αντιλαμβάνεστε αυτό που θα ήθελα να πω. Είναι ότι αυτές οι πολιτικές σχετίζονται καταρχήν με αυτό το αξιακό μας σύστημα, το οποίο θα πρέπει να το ανασύρουμε, έτσι, από εκεί που το έχουμε θαμμένο και το έχουμε εγκαταλείψει γενικότερα ως κοινωνία, και αυτό να προτάξουμε στην ελληνική κοινωνία και να πούμε ότι η Ελλάδα και ο ελληνισμός πέρασε και δυσκολότερα. Όμως είχε ένα αποκούμπι, έτσι, τις αξίες του ελληνισμού και της Ορθοδοξίας. Σήμερα δυστυχώς βλέπουμε αυτές οι αξίες που μπορεί να απειληθούν ή να απειλούνται, έτσι, να τις παραβλέπουμε. Χρειάζεται να ενεργοποιήσουμε τα αξιακά αποθέματα της ψυχής μας, κύριε Κασαπίδη. Και εδώ, λοιπόν, απέναντι σε όσους αμφισβητούν και βάλουν αυτές τις αξίες του ελληνισμού και της Ορθοδοξίας, να το τονίσω, είναι λοιπόν αυτά τα αντίμετρα, να το πω, έτσι, που σχετίζονται
και με τα μέτρα αυτά που είπαμε, τα αναπτυξιακά ή τα πολιτικά, αλλά πρωτίστως αυτά τα αξιακά, αυτές τις πνευματικές αξίες που θα πρέπει να τις διαφυλάξουμε σαν κόριο οφθαλμού και με οδηγό αυτές τις αξίες να μιλήσουμε και να πείσουμε τον κόσμο ότι η προσπάθεια και το καλό απαιτεί θυσίες και αγώνες μέσα, οι οποίες εμποτίζονται από τις αξίες του ελληνισμού και της Ορθοδοξίας μέσα από την προαιώνια ελληνοορθόδοξη παράδοση. Σας ευχαριστώ πολύ. Έχει ο Θεός. Εγώ σας ευχαριστώ θερμά, κύριε Κασαπίδη, και καλή επιτυχία να έχετε. Επικοινωνίες με τους συμπολίτες μας. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, μείνετε μαζί μας. Εδώ live σε λίγα λεπτά θα είναι ο υποψήφιος βουλευτής με τον Πασόκ στην Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης, αναπληρωτής Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης, ο κύριος Πάρης Κουκουλόπουλος. Μείνετε μαζί μας.